Πάντα, κάθε μέρα γελάμε. Για ποιο λόγο, πιο συνηθισμένο? Κάτσε ρε. Για το ότι υπάρχουμε και γιατί να τα βλέπουμε όλα σκάρτα. Τι σας κάνει να γελάτε σας? Εμένα τα αστεία. Τα ανέκδοτα επί το μήνυμα. Θα μου λένε ανέκδοτα. Κάνα καλό ανέκδοτο. Όχι, μόνο τα ακούω, δεν τα συγκρατώ. Μόνο δεν κάνω τους άλλους να γελάνε. Τα λέτε άκρη γελάνε. Ωραία, θέλαμε να ρωτήσουμε τι σας κάνει να γελάτε. Τι μας κάνει να γελάμε? Συγκεκριμένο ή ξέρω εγώ οι φίλοι και τέτοια? Γενικώς. Τι μας κάνει να γελάμε, τα ανέκδοτα. Και πιστεύετε ότι είναι σημαντικό το γέλιο στη ζωή μας? Βέβαια. Χωρίς αυτό δεν πας πουθενά. Ρε παιδί μου, με το γέλιο απελευθερώνει ο εγκέφαλος ενδορφίνες και χαλαρώνεις ολόκληρος και είναι σαν να τρως σοκολάτα. Είσαι ένα συνδεδεμένο! Και επιστημονική! Καλύτερα, η επιστημονική απάντηση, τέλειο. Τι μας κάνει να γελάμε? Ξέρω εγώ, ανεκδοτά, βλακίες, ξέρω εγώ, αστεία πράγματα. Αυτά δεν γράφονται μες στην έρευνα, βλακίες. Τι μας κάνει να γελάμε? Τι σας κάνει να γελάτε? Το πρώτο πράγμα που σας έρχεται στο μυαλό. Όταν βλέπεις κάποια αστεία, γελάμε. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι σας κάνει χαρούμενους, δεν είναι να είναι γέλιο, Τι μας κάνει χαρούμενους, μας κάνει ωραία παρέα. Οι πρόσκοποι, ο εθελοντισμός. Είμαστε διγήμοι. Όχι, Ό,τι να είναι, ό,τι να είναι, ό,τι να είναι. Ο εθελοντισμός γενικά, από όλες τις απόψεις. Τι μας κάνει χαρούμενους? Μια σοκολάτα, μια τάφλα. Αυτά είναι... Φαγητό, το καλό φαΐ, το ζεστό ωραίο φαΐ. Ένα πιτόγυρο. Πιτόγυρο, ναι, πιτογυράκι. Να επιτυχάνετε σε θέλετε αυτό. Πώς? Να επιτυχάνετε κάτι που θέλετε. Ναι, να πετυχαίνεις τους στόχους σου, πολύ ωραίο, ωραία το πας. Τι χαρά θα μου δώσεις άμα πάρω πτυχίο, ας πούμε. Ωραία. Εντάξει, θα τη λήξει τα σουβλάκια σου. Ωραία να χαμογελάω. Οι αστείες φάτσες. Τι άλλο κάνει να χαμογελάω? Τα ωραία αστεία. Τα ωραία αστεία. Θέλω να ζητήσουμε κάτι. Σε κάνει να γελάς και να χαμογελάς γενικότερα. Στημένο είναι. Να χαμογελάς. Ξέρεις κάνει καλό? Με χέρι. Δεν ξέρω κανένα καλό. Έλα τώρα που το ξέρεις. Να βλέπω τους γύρω μου χαρούμενους και να γράφω τα λογοτήματα. Και να βράσω στα νέα. Θα γελάσω πάρα πολύ. What makes you laugh? That's right. What makes me laugh? Δεν μπορεί να πλάνει. What makes me laugh is comedy. Very nice. Thank you. Σίγουρα ένα έτσι πράγμα που κάνουμε να γελάμε είναι η παρέα με τους φίλους. Οι ωραίες στιγμές που περνάμε κάτω σε τις δουλειές. Εγώ είμαι εδώ στο μαθηματικό. Τα παιδιά είναι, ο ένας είναι τεχνικές σχολές και ο άλλος είναι στο Ρέδινο. Τράβηξε, δεν τρέχω. Το κάνω πράγμα βέβαια της καθημερινότητας είναι η παρέα. Αυτό, τώρα κάνει και πράγματα.